Συζήτηση που έχουμε για γιαγιά εγγονείς. Συζήτηση γιαγιάς και εγγονείς. 2009. Όποια, γιατί λέει, πώς πάντα. Βρε παιδί. Τι έγινε, έκανε. Έλα καθόλου. Σκοτούμε. Κάτσε ρε. Κάτσε ρε κύριε. Θα σκάσεις μέσα με. Περίμενε. Στριγάκι, στριγάκι. Τι πώς πάει, γιατί καιρό έχω να σας δω με την πουτάνα μου. Μαρκουρίτσι, το βρακείς. Έλα ρε, τι το έχουμε και Μα, τι βρακιά είναι αυτά, παιδί. Βρακιά είναι αυτά. Μια λουρίδα μέσα στον κόλλο σας μπαίνει. Τι, αρέσει είναι αυτό, πίθ μου. Στριγκάρεις. Καπνίζεις κιόλας. Και μπροστά μου. Όχι, δεν είναι καφατά, δεν είναι καφατά. Τι έγινε, δεν μου είπες τα νέα σου όμως. Δεν είναι νέο κι αυτό. Πες μου, γιαγιά μου, πες μου. Πώς πάει ο παππούς, καλά, καμιά στην τελειώσα. Ο παππούς ο συγχαρημένος βρωμόπηδο άμαξες έχει πηδάνει εδώ και 10 χρόνια. 5 χρονόησαν. Συγγνώμη, γιαγιά μου, αλλά εντάξει, έχουμε και πολλές δουλειές. Στο ψή της μάνας ήσασταν ακόμα. Το ψήτης, ναι. Έχω κι εγώ πλούσιο, ευχαριστώ τη φύση. Τη μητέρα φύση. Τι λέει, έκανα κομμενάκι. Μη με βαράς πρώτα απ' όλα γιατί είμαι τιμόρροπη και σε μένα Ναι, με τον αποδεκτό. 80 χρονών γυναίκα Είναι αλήθεια. δεν θα λες τέτοια. Καλά, γιαγιάκα μου, κόμμενος όμως δεν μου είπες. Δεν έχω. Αγκούρια βάζω. Ναι, αγκούρια, πού τα βάζεις τα αγκούρια. Στου χώμα. Στο χώμα, Χώμα τα κάνουμε τώρα. Στη μυρτούλα, χώμα. Δεν μιλάμε για μυρτούδες εδώ. Γιατί μιλάμε, μια. Μη με κοροϊδεύεις, Πες μη με μου, κοροϊδεύεις που μου παιδιά. ήρθες να μη δεις με 50 κιλά από αυτό τη μαλακιά που βάζετε εδώ στο μάτσις. Αυτό που το κάνετε το βλέφαρο από τόσο τόσο. Τόσο. Τι λέμε, σου από τον πολύ σχολαράκι εδώ πέρα δεν με είπες. Τόσο χρόνο σε Αγγλία δεν ξέρω τίποτα. Εδώ παππούς δεν θυμάμαι τι πέθανε. Για πες με. Μέλλον. Τι να σου πω, τι να σου πω. Έχει πεθάνει πολύ κόσμος. Αλήθεια, Αλήθεια, ναι, αλήθεια. Ευτυχώς που έγινε. Παντρεύτηκε εντωμεταξύ και η νούλα του Τάσου. Πλάκα με κάνεις. Ένα παιδί 2 μέτρα, 2 μέτρα. Θα πάω να τις χωρίσω από ξέρω. Θα έρθει με σένα που εκεί πέρα στις Αγγλίες μόνο ξέρεις να τραβιέσαι. Έλα εδώ να πάρεις ένα καλό παιδί να κάνεις μια οικογένεια. Αυτέ ρε γιαγιά μου που ήταν, τι σιγά να μην πάω εδώ πέρα Την σχολείο. κόνια θα δω. Τι θα δεις. Και τι θα κάνουμε, μπαστάρια θα με γεννάς. Μα δεν θα γεννώ, κανένα. Αχ, η μάνα σου που δεν σε έδιρα από 3 μικρή. εκτρώσεις έχω κάνει γιαγιάκα. Δεν τρέπεσαι λίγο. Δεν τρέπομαι. Θεός θα μας Αν δεν τρεπόμουν, κάψει. τι έτσι έκανα. Θεός θα μας κάψει, Κύριε μη Ιησού Χριστέ από τη Ναζαρέτ. Ευλόγησον. Μην κοροϊδεύεις, μην κοροϊδεύεις. Θα έχει κάψει τη λιούραση. Αντί να πας λίγο στην εκκλησία, να φας έναν αντίδρο. Χθες είχαμε και το μνημόσυνο του Σούλη. Δεν πήγες. Γιαγιάκα μου κάτι που δεν σε ρώτησα. Ποιες τις εκκλησίες και τις μαλακίες. Τις εκκλησίες Και αυτό το μαλλί από το κομμωτήριο είσαι. όχι, δεν ένας φίλος μου έτσι, γιο, μοδοφάκα μου το κάνει. Μαδεφάκα. Τι είναι αυτά. Κάτι εγγλέζικα δικά μας. Λοιπόν, γιαγιά μου δεν μου είπες. Τσοντούλες βλέπουμε. Μιλκ, μιλκ. Εγώ. Εσύ. Ποιος εγώ. Μυρ κορίτσι με εγώ. Έχω να δω από τότε που έχω αγελάδες. Μόνο το γάλα της αγελάδας εβδίγω. Τι μυρκ μιλάς μένω, δεν ξέρω. Δεν ξέρεις, Μυρκ ξέρω τι σημαίνει γιατί παίρνω το φρέσκο μυρκ οικογενειακό και πίνω κάθε μέρα. Ολόκληρο. Αχ, μας κλέφτουν τις αγελάδες κορίτσι, με σύλληψη στην Αγγλία, αλλά εδώ πέρα γίνεται της τρελής. Και έλα να και την σύντομη μύρικα. Πάνε γελιάδες μας. Πάνε, μας τα βάγαν όλα οι λύκοι, οι λύκοι. Εσύ δεν ξέρεις τίποτα. Εμένα με ρωτάς που ζω. Πώς και πού. Με 300 ευρώ δεν βγαίνει. Μόνο το χουντρό βγάζουμε τώρα συνέχεια πρωθυπουργό και δεν έχουμε να φάμε. Τον κόρο μας ψήνουμε όλη μέρα. Ο Καραμαλάκος. Ο Καραμαλάκος. Ο Μαλάκος. Το Μαλάκο δεν βγάζει τα λιγά. Καμίς τι ψηφίζεις. Τι ψηφίζω. Η ψήφος είναι μυστική αν θες να ξέρεις. Γουρούνι. Γουρούνισε και φέρεις. Εμείς αγγλίζετε εκεί πέρα τι λέει ο καθένας ό,τι θέλει. Έλα μωρό μου. Hi baby. What's going on. Τι είναι αυτά μάλλον. Κάτσε λίγο ρε παιδιά. Φέρτε εδώ γαμώ την Αγγλία. Τζον, Τζον, Τζον. Έρχομαι Τζον. Coming, I'm coming back. What's more. Φέρτε εδώ, φέρτε εδώ. Έλα γιαγιά. Ποιος είσαι εσύ ρε. Ποιος είσαι εσύ ρε. Τι understand μιλάς μένα ρε. Δεν καταλαβαίνω γρήγορα εγγλέζικα.
Το κορίτσι μας δεν θα το πάρεις, εγώ θα σου το πω στα ελληνικά, να με καταλάβεις. No money, no honey. Γιαγιάκα μου, φεύγω τώρα. Άστον! Τον αλήτη. Να σε φιλήσω, γιαγιάκα μου. Άντε. Δεν θέλω να με φιλήσεις, ούτε την ευχής δεν θέλω. Κουπρόσκλο. Γεια σου, γιαγιάκα, που σε γράφω τώρα. Το μνης. Στο μνήμη, ρε, στο μνήμη.